Είναι η προσφορά της χρονιάς. Είναι προσφορά που δεν χάνεται με τίποτα. Είναι μια τρελή προσφορά από την Carrezzi Shoes για όλες τις κυρίες. Τώρα αποκτήστε τα χειμερινά παπούτσια που θέλετε σε τιμή κάτω του κόστους. Όλες εσείς οι γυναίκες θέλετε τα καλύτερα παπούτσια και φυσικά στην καλύτερη τιμή. Κινηθείτε έξυπνα και προνοητικά και αποκτήστε τα χειμερινά παπούτσια που χρειάζεστε τώρα με ένα τηλεφώνημα. Έχετε την ευκαιρία να τα αποκτήσετε σε τιμή κάτω του κόστους. Για όλες εσάς τις χιλιάδες φίλες σε όλη την Ελλάδα, η Carrezzi Shoes σας τα προσφέρει τώρα σε εξωφρενικά χαμηλή τιμή. Προσοχή όμως, κάθε λεπτό που περνάει τα σχέδια και τα νούμερα εξαντλούνται και είναι λογικό. Η χειμερινή συλλογή της Carrezzi Shoes σε τιμή κάτω του κόστους. Καταπληκτικά παπούτσια για κάθε ώρα και κάθε περίσταση. Είναι τόσο άνετα που δεν θα θέλετε να τα βγάλετε από τα πόδια σας. Είναι τόσο ελαφριά που θα τα φοράτε και δεν θα τα καταλαβαίνετε. Συγχρόνως είναι εξαιρετικής ποιότητας, στιβαρά, με υπέροχο σχεδιασμό και πολύ κομψά. Κυρίως όμως είναι ιδιαίτερα πρακτικά. Χάρη στον σχεδιασμό τους, θα βολέψουν ιδιαίτερα τις κυρίες που έχουν κάποιο πρόβλημα με τα πόδια τους. Άλλες από εμάς έχουμε πρισμένα πόδια, άλλες έχουμε μεγάλο κουντεπιέ, άλλες πάλι έχουμε πρόβλημα στο κότσι. Με αυτά τα παπούτσια ξεχάστε όλα αυτά τα προβλήματα. Προσέξτε το ιδιαίτερο σχέδιο που έχουν στο πάνω μέρος. Δείτε πώς αγκαλιάζει το πόδι σας. Δείτε πόσο ωραία είναι χωρίς να σας ενοχλεί, ακόμα κι αν έχετε μεγάλο κουντεπιέ. Η καλύτερη λύση για φέτος το χειμώνα είναι τα παπούτσια που βλέπετε και μπορείτε να τα αποκτήσετε τώρα σε μια πολύ μεγάλη προσφορά για όλες εσάς. Αδειάζουμε τις αποθήκες μας και εσείς μπορείτε τώρα να εκμεταλλευτείτε αυτή τη μεγάλη ευκαιρία. Αποφασίστε γρήγορα ποια σχέδια θέλετε και τηλεφωνήστε τώρα για να προλάβετε. Προσοχή! Η προσφορά ισχύει για λίγο και μέχρι εξαντλήσεως των αποθεμάτων. Χιλιάδες φίλες πελάτισσες σε όλη την Ελλάδα γνωρίζετε την ποιότητα, την άνεση καθώς και την πρακτικότητα που έχουν τα παπούτσια της Carrezzi Shoes. Γνωρίζετε βέβαια και την άμεση εξυπηρέτηση που έχετε καθώς όλες οι κυρίες για εμάς είσαστε πρώτα φίλες. Τρελή προσφορά για όλες εσάς τις φίλες σε τιμή κάτω του κόστους. Διαλέξτε τα σχέδια που θέλετε και τηλεφωνήστε γρήγορα για να προλάβετε να τα αποκτήσετε. Είναι η προσφορά της χρονιάς. Είναι προσφορά που δεν χάνεται με τίποτα. Είναι μια τρελή προσφορά από την Carrezzi Shoes για όλες τις κυρίες. Τώρα αποκτήστε τα χειμερινά παπούτσια που θέλετε σε τιμή κάτω του κόστους. Όλες εσείς οι γυναίκες θέλετε τα καλύτερα παπούτσια και φυσικά στην καλύτερη τιμή. Κινηθείτε έξυπνα και προνοητικά και αποκτήστε τα χειμερινά παπούτσια που χρειάζεστε τώρα με ένα τηλεφώνημα. Και έχετε την ευκαιρία να τα αποκτήσετε σε τιμή κάτω του κόστους. Για όλες εσάς τις χιλιάδες φίλες σε όλη την Ελλάδα, η Carrezzi Shoes σας τα προσφέρει τώρα σε εξωφρενικά χαμηλή τιμή. Προσοχή όμως, κάθε λεπτό που περνάει τα σχέδια και τα νούμερα εξαντλούνται και είναι λογικό. Η χειμερινή συλλογή της Carrezzi Shoes σε τιμή κάτω του κόστους. Καταπληκτικά παπούτσια για κάθε ώρα και κάθε περίσταση. Είναι τόσο άνετα που δεν θα θέλετε να τα βγάλετε από τα πόδια σας. Είναι τόσο ελαφριά που θα τα φοράτε και δεν θα τα καταλαβαίνετε. Συγχρόνως είναι εξαιρετικής ποιότητας, στιβαρά, με υπέροχο σχεδιασμό και πολύ κομψά. Κυρίως όμως είναι ιδιαίτερα πρακτικά. Χάρη στον σχεδιασμό τους, θα βολέψουν ιδιαίτερα τις κυρίες που έχουν κάποιο πρόβλημα με τα πόδια τους. Άλλες από εμάς έχουμε πρισμένα πόδια, άλλες έχουμε μεγάλο κουντεπιέ, άλλες πάλι έχουμε πρόβλημα στο κότσι. Με αυτά τα παπούτσια ξεχάστε όλα αυτά τα προβλήματα. Προσέξτε το ιδιαίτερο σχέδιο που έχουν στο πάνω μέρος. Δείτε πώς αγκαλιάζει το πόδι σας. Δείτε πόσο ωραία είναι χωρίς να σας ενοχλεί, ακόμα κι αν έχετε μεγάλο κουντεπιέ. Θα τα βλέπουν οι φίλες σας και θα τα θαυμάζουν γιατί είναι πανέμορφα. Είναι το καλύτερο δώρο που μπορείτε να κάνετε στον εαυτό σας. Άνετα, κομψά και κυρίως πρακτικά. Φορέστε τα και εντυπωσιάστε με το υπέροχο σχέδιό τους. Μπορούν να γίνουν δικά σας τώρα με ένα τηλεφώνημα στο 2310 808 500. Μια μεγάλη προσφορά μόνο από την Carrezzi Shoes και μόνο για εσάς.